Καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα στις 9 η ώρα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Για σήμερα θέλω να κάνουμε ένα άνοιγμα που αφορά τις επανασυνδέσεις, γιατί έχουμε αναδρομή του Ερμή στο λιοντάρι, οπότε θα έχουμε αρκετές επανασυνδέσεις αυτό το χρονικό διάστημα και μάλιστα θα έχουμε μια πολύ ισχυρή ενέργεια. Και θα μιλήσουμε για αυτήν την επανασύνδεση, αν θα μας τη βγάλει, τέλος πάντων τι θα γίνει εδώ. Θα δούμε ότι στις καρμικές σχέσεις αυτό που συζητάμε είναι ότι συνεχίζει ένα άτομο όταν δεν το έχουμε στη ζωή μας να εμφανίζεται στα όνειρά μας, στις σκέψεις μας, παντού. Αυτό καμιά φορά μπορεί κάποιον να τον κάνει να αναρωτιέται, μα γιατί μου συμβαίνει αυτό το πράγμα, θα έπρεπε αφού έχουμε χωρίσει παράδειγμα πριν ένα χρόνο να μην υπάρχει αυτή η σύνδεση. Αυτό γίνεται γιατί οι δεσμοί, κάποιοι καρμικοί δεσμοί, όχι κάποιοι, δεν λύνονται ακόμα και αν όλα δείχνουν ότι έχουν τελειώσει όλα. Αν λοιπόν αυτό το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει συνεχίζει να εμφανίζεται στα όνειρά σου, αν νιώθεις ότι υπάρχει κάτι ανοιχτό, αυτό το άνοιγμα είναι για σένα. Σήμερα λοιπόν θα δούμε τι νιώθει, τι σκέφτεται και το πιο σημαντικό που μας ενδιαφέρει τέλος πάντων, αν θα επιστρέψει στη ζωή σου αυτός ο καρμικός άνθρωπος, έτσι. Όπως σου είπα, αν θέλεις κάνε εγγραφή και στα δύο κανάλια για να ειδοποιήσει κάθε φορά που ανεβαίνει ή κάνω live για να είμαστε παρεούλα, ανεβαίνει βίντεο ή κάνω live όπως είπα πριν, για να είμαστε παρεούλα, για να συζητάμε για διάφορα τέτοια θέματα που αφορούν τις σχέσεις. Πάμε να δούμε λοιπόν τι σκέφτεται και τι κινήσεις θα κάνει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, αν τέλος πάντων θα κάνει την επιστροφή, αν θα επιστρέψει τελικά ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. 7 ράβδι. Η αλήθεια είναι να ένα λιοντάρι που λέγαμε πριν, έχουμε και νέα σελήνη στο λιοντάρι, μπήκε και ο γενέθλιος μήνας τους, γενικά δεν γινόταν να βγει κάποια άλλη κάρτα πρώτη. Λοιπόν, μεταξύ σας λέει στο παρελθόν είχατε πολλές διαφωνίες, εντάσεις, πολλές διαφορετικές σκέψεις, αντιπαλότητες, χαμός, πολλά εμπόδια, πολλές δυσκολίες. Έτσι είναι δυστυχώς τα καρμικά ζευγάρια. Υπάρχει μια ανταγωνιστικότητα πολύ ισχυρή και οι δυο σας. Είχατε μια επιθετικότητα και είχατε μια πολύ μεγάλη σύγκρουση του εγώ σας. Όμως δεν είναι απαραίτητο να ήταν μόνο με αυτό το άτομο οι συγκρούσεις. Εδώ δείχνει ότι είχατε πολλές και διαφορετικές μάχες. Μάλιστα, αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο κάνει το ίδιο που έκανες και εσύ, παλεύει για την σχέση. Έντονη ενέργεια της φωτιάς, ξανά νερό και αέρας. Λοιπόν, μας λέει ότι έχετε κουραστεί πάρα πολύ. Έχουμε την ενέργεια του καρκίνου εδώ. Παρ' όλα αυτά έχετε κάνει μια ευχή εσείς για αυτόν τον άνθρωπο και περιμένετε. Όμως έχετε μια μελαγχολία και έτσι πώς αναπολύτε το παρελθόν, κάνετε και ένα τύπο επαναξιολόγηση και βλέπετε και τα λάθη τα δικά σας, τις ευκαιρίες, τις χαμένες κτλ. Στον ακόλουθο το ράδον αυτό το άτομο μας λέει ότι ενθουσιάζεται στην ιδέα ότι θέλει να σε κατακτήσει. Ξέρεις τώρα, αυτή της φωτιάς κατακτούν, κατάλαβες. Ειδικά ένα λιοντάρι θέλει να σε κατακτήσει με πάση θυσία. Έτσι λοιπόν ξέρει ότι έμειναν τα πράγματα στη μέση και χωρίς φόβο θέλει να ανακαλύψει τι σκέφτεσαι εσύ και θα έρθει να σε διεκδικήσει με τον υπότιξη φων με πολύ μεγάλη φιλοδοξία για να δει αρχικά τι σκέφτεσαι όπως είπαμε, πώς θα το δεχτείς αυτό το άτομο και γενικά δεν θα δεχτεί αποτυχία σε αυτό με τίποτα. Ο συγκεκριμένος υπότης. Έτσι λοιπόν θα είναι άμεσος, θα γίνει κάτι άμεσα. Σου ανέφερα και στην αρχή είπαμε για την αναδρομή του Ερμή. Έχει συγκεντρωθεί
πάνω σε αυτή την ιδέα. Είναι και πάρα πολύ ανυπόμονο και επίσης βρίσκει και το θάρρος. Για να δούμε την εξέλιξη. Καλά μας το πάει για αρχή. Για να δούμε. Μάλιστα, 4 ξύφη. Σε παρακολουθεί αρχικά, παρακολουθεί το σπίτι σου, ψάχνει να βρει τι γίνεται, εάν κρύβεις κάτι, αν υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή σου. Εσύ από την άλλη προσπαθείς να ξεκουραστείς, προσπαθείς να ανανεωθείς επίσης, βγαίνεις σιγά σιγά από τη μοναξιά σου και μπορεί πραγματικά να έχεις ένα είδους φλερτ, να βγήκες μια βόλτα με κάποιον άνθρωπο. Το βλέπει αυτός, αν έχει γίνει αυτό, έτσι. Επίσης λες εσύ ότι είπαμε ξεκουράζομαι, προστατεύομαι, θέλεις κάτι να κάνεις για τον εαυτό σου, αρχικά να ηρεμήσεις, γιατί πολλά τεσσάρια μου βγάλες, της υπομονής είναι εδώ, έχεις κάνει από ό,τι καταλαβαίνω πολύ υπομονή. Για να δούμε. Δεν είναι καθόλου καλά αυτό το άτομο και είναι πάρα πολύ χάλια, γιατί λέει σκέφτεται πάρα πολύ που είχατε ένα πολύ επώδυνο τέλος. Πολύ χρησιμοποιώ τη λέξη πολύ και δεν μου αρέσει, αλλά τέλος πάντων. Γενικά σκέφτεται ότι σου την είχε φέρει πισόπλατα και περνάει μια πολύ βαθιά κρίση αυτή τη στιγμή και καταρρέει στο γεγονός το τι έχει κάνει. Άρα είναι στη φάση της αφύπνισης και σκέφτεται ότι όλη αυτή η αποτυχία είναι δική του απόρρια σύμφωνα με αυτά που έχει κάνει. Βέβαια αυτό τελειώνει, έτσι, και με τα 7 ξύφη συνεχίζει να μας λέει, πολλά ξύφη εδώ όπως βλέπεις, συνεχίζει να μας λέει πόσο ύπουλα φέρθηκε, πόσο αρνητικές σκέψεις είχε, που άκουγε άλλους ανθρώπους γύρω του, που πνιγότανε σε μια κουταλιά νερό. Γενικά ήθελε πάντα, λέει, δεν αναλάβανα ευθύνες, ήμουνα πάντα κάτι σαν ξεροκέφαλος και λέει ότι λειτουργούσα πολύ ύπουλα και ήμουνα πάρα πολύ κουτοπώνηρος. Βασικά όμως είχαμε και πολλά κουτοπώνηρά γύρω μας, κατάλαβες. Άρα καταλαβαίνει και βρίσκεται σε μια φάση πραγματικά μεγάλης αφύπνισης. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Έλα ρε εσύ με την Πανσέλινο. Αυτή η Πανσέλινο σου είπαμε που είχαμε, που ήταν στον εγώ καιρό. Πολλοί κόσμος έχει αφυπνιστεί και πολύ καλά έκανε. Εξού και τώρα πάμε στις επανασυνδέσεις με μια καθαρότητα. Γι' αυτό βγαίνουν και πολλά ξύφη, το μυαλό δηλαδή. Με την Πανσέλινο λοιπόν που έχει μπροστά του αυτό το άτομο, ξέρει, φυσικά και ξέρει γιατί αυτός τα είπε, ή αυτή αν είσαι αγόρι που ακούς, ξέρει τα ψέματα που έχει πει, νιώθει πάρα πολύ άσχημα, γι' αυτό είπαμε, και λέει ότι ήταν κρυμμένο θέλω να σου το πω, ότι έχω μέσα μου θέλω να σου το πω, συνδεόμαστε λέει αυτή τη στιγμή, σε βλέπει πάρα πολύ. Όπως βλέπεις λοιπόν εσύ αυτόν τον άνθρωπο στα όνειρά σου, έτσι ακριβώς λέει και αυτός, σε βλέπει στα όνειρά του, έχετε σύνδεση και σου λέει να εμπιστευτείς τη διαίσθησή σου, γιατί θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου ενεργειακά, επικοινωνεί μαζί σου, όχι θέλει, και λέει ότι υπάρχουν κάποια άγνωστα πράγματα που θέλει να επικοινωνήσετε μεταξύ σας. Αυτοκράτηρα εσύ, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, βγάζουν τα κορίτσια εδώ, έχετε κάνει εσείς την ενδοσκόπησή σας, έχουμε πει. Τώρα τι κάνετε, εσείς ανεβάζετε πάρα πολύ τη θηλυκή σας ενέργεια, γι' αυτό και γίνονται φυσικά όλα αυτά. Έχετε θεραπευτεί, έχετε κάνει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δουλειά με τον εαυτό σας και γενικότερα δείχνει ότι ασχολείστε πάρα πολύ με εσάς. Ασχολείστε πολύ με τον εαυτό σας, τον θρέφετε πολύ καλά, προσέχετε τον εαυτό σας. Ίσως εδώ τώρα είστε σε μια φάση στα επαγγελματικά σας, κάνατε κάτι δικό σας, συνέχεια βγαίνει αυτό τελευταία. Έχετε ανέβει ίσως σε κάποιου τα μάτια, ίσως ένα πρόσωπο που βγήκατε πρόσφατα έτσι λίγο σας ανέβασε. Για να δούμε τι γίνεται, βασιλιάς νερού. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι πραγματικά δουλεύει η διαίσθηση αυτού του ανθρώπου, γι' αυτό και σε παρακολουθεί. Καταλαβαίνει λοιπόν ότι κάποιος έρχεται στη ζωή σου. Αυτό είναι το θέμα, είναι αυτό που περιμένουμε κιόλας βέβαια. Κάποιος έρχεται λοιπόν στη ζωή σου ή ήρθε και το διαισθάνεται αυτός από χιλιόμετρα, όπου και να είναι. Δείχνει λοιπόν ότι είμαι λέει συναισθηματικά όριμος να κάνω αυτή την επανασύνδεση τώρα.
Έτσι που λες, έτσι νιώθει. Συναισθηματικά ισορροπημένος. Πολύ ωραία ενέργεια. Α, και ο βασιλιάς πεντάκινων. Καταπληκτικά. Βγαίνει ότι θέλει να κάνει πολύ πρακτικά πράγματα για σένα και επίσης λέει θέλει να σε κάνει να νιώσεις πολύ μεγάλη ασφάλεια. Προφανώς στο παρελθόν μόνο αυτό δεν ένιωθες. Ειδικά εδώ που λέει ότι ζήσατε μια κατάσταση άρρωστη. Θέλει να σε προστατεύσει από τους εχθρούς, τα φίδια, από αυτούς τους ανθρώπους που συνομώτησαν εναντίον σας. Ξύπνησε η αρκούδα λοιπόν που κοιμότανε τον ύπνο του δικαίου. Ξύπνησε γιατί έχετε δουλέψει πάρα πολύ γι' αυτό εσείς. Τι γίνεται τώρα? Βρίσκει λέει τη δύναμη, όπως σου είπα, για να σε προστατεύσει. Προφανώς έχετε κάποιους εχθρούς ίσως από τη δική του πλευρά. Λέει ότι παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, έμαθε, ξαναλέω σήμερα το βγάζει έντονα, δεν ξέρω σε ποιον απευθύνεται το άνοιγμα, έμαθε αυτός ο άνθρωπος ότι κάτι συμβαίνει περίεργο στη ζωή σου άλλο και γι' αυτό ξύπνησε. Αναφέρομαι πάρα πολλές φορές και λέω ότι η επανασύνδεση κατά το 90% γίνεται όταν παίρνουμε τη σκέψη μας από πάνω από αυτόν τον άνθρωπο. Και κάτι τέτοιο έχει γίνει εδώ. Στην Πανσέλινο βρέθηκε σε πολύ δύσκολα διλήμματα, πάρα πολύ δύσκολα διλήμματα, γιατί λέει έπρεπε να πάρει μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση ζυγίζοντας τις επιλογές που έχει σε σχέση με εσένα, γιατί είπαμε να θυμάσαι ότι αυτός δεν ξέρει εσύ τι σκέφτεσαι μέσα σου, έτσι. Και λέει ότι πήρε κάποιες πληροφορίες και βρέθηκε σε σύγχυση και τώρα δυναμώνει γιατί με τον υπότι των Ξυφών. Μας είπε ναι ότι θα κάνει την κίνηση οπωσδήποτε, αλλά στην Πανσέλινο είχε μία κατάσταση του τύπου να πάω, να μην πάω, δεν ήξερε τι να κάνει, τουλάχιστον για τις τελευταίες 20 μέρες. Αποφασίζει λοιπόν με τον υπότι Πεντάκτηνων και τον υπότι Ξυφών να έρθει. Ένας υπότης Πεντάκτηνο που είναι και λίγο ταζάμου αργά, έχει αργήσει, εντάξει το είπαμε αυτό, ίσως και πάνω από 8 μήνες εδώ για κάποιους. Όμως συνεχίζει να μας λέει ότι υπάρχει στόχος εδώ, υπάρχει προσφορά, θέλει να σου προσφέρει, είπαμε, τη σταθερότητα, θέλει να κάνει και λίγο υπομονή για να δεχτείς κάποια πράγματα, εσύ, γιατί εσύ είπαμε έχεις ανέβει πολύ ενεργειακά, στον στέλνει ο φύλακας άγγελός σου ή κάποιος που είναι από ψηλά στον ουρανό και έχεις κάνει, είπαμε, την ευχή. Για να δούμε. Είμαστε σε μια φάση κρίσης λοιπόν, που τι είναι η κρίση, είναι η τελική απόφαση, η αφύπνιση που σου έλεγα πριν, είναι η μεγαλύτερη εικόνα στη ζωή σου που τώρα κατάλαβες και αυτός ο άνθρωπος καταλαβαίνει φυσικά και είναι το κάλεσμα και των δυο σας που κάνει το σύμπαν για να σας φέρει μαζί. Ο σκοπός της ζωής σας τέλος πάντων, ο δρόμος, το ταξίδι σας τελειώνει σε μια πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, μην παρεξηγηθώ, τελειώνει το ταξίδι με τα εμπόδια εννοούσα. Και έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος την αυτοαξιολόγηση και τους υπολογισμούς του. Τι θέλει, πώς θέλει, είπαμε παίρνοντας τα μαθήματα, έτσι. Και τι άλλο μας λέει. Και με τα 9 πεντάκτηνα, βλέπεις εδώ την πεταλούδα, κάνει τη μεγάλη ανατροπή, ίσως εσένα, ίσως για τους γύρω, ίσως και για τον ίδιο του τον εαυτό. Κάνει λοιπόν τη μεγάλη ανατροπή και έρχεται με ανεξαρτησία. Κάτι θα σου λέει αυτή η λέξη τώρα. Από κάπου λοιπόν ανεξαρτοποιείται και η προσπάθεια που κάνατε εσείς, η δουλειά που κάνατε τέλος πάντων με τον εαυτό σας αποδίδει. Αρχικά εσείς καταλαβαίνετε και είστε στη φάση αξίζω και ξέρω ότι αξίζω και όλα αυτά τα πολύ ωραία που συζητάμε. Επανασύνδεση 9 πεντάκτηνα. Βγαίνει λοιπόν μέσα από έναν λαβύρινθο με πολλά καρμικά πρόσωπα. Ξαναλέω, δεν είναι ένα πρόσωπο εδώ το πρόβλημα. Είναι πολλά τα πρόσωπα. Έπρεπε λοιπόν να αποφύγει κάποιους ανθρώπους για να έρθει κοντά σου. 6 ξύφοι, ξανά μας μιλάει για επανασύνδεση, 6 ξύφοι, αποδεχτήκατε και οι δυο τα μαθήματά σας γιατί τα πήρατε. Και έχουμε τώρα είμαστε σε μία φάση για τις τεράστιες αλλαγές που θα αφήσετε πίσω.
θα τα βρείτε μεταξύ σας, θα μετακινηθείτε αρχικά, έτσι, μία μετακίνηση, κάποιος έρχεται βασικά και θα σε πάρει ή να γυρίσετε κάπου που ήσασταν στο παρελθόν ή να φύγετε. Εγώ νομίζω ότι θα κάνετε μία τελείως διαφορετική αρχή, θα βρεθείτε σε ένα καινούριο τόπο και οι δυο σας, και γενικά δείχνει ότι όποια απόσταση και να υπήρχε εδώ, ήρθε η ώρα να μικρύνει. Με τα 3 ξύφη, κάποια κορίτσια έχουν ένα θυμό και μία ανασφάλεια για αυτόν τον άνθρωπο, έχουν ένα πόνο, γιατί το τραύμα που βιώσατε είναι πολύ μεγάλο, οπότε έχετε ένα πένθος που περνάτε και αυτό σας βγαίνει σε θυμό, για να δούμε, και τελικά με τα 8 πεντάκτηνα, παρόλους τους θυμούς, τον πόνο, την αμφισβήτηση, τα ψέματα, την ανασφάλεια και όλο το άνοιγμα έχει περισσότερο να κάνει με ανασφάλειες, να ξέρεις. Με τα 8 πεντάκτηνα λέτε, θα δείτε την διαφορά, θα δείτε πόσο καλύτερο έχει γίνει αυτό το άτομο, θα δείτε την αφοσίωση, θα δείτε ότι θα κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά για να αναπτύξει την σχέση σας, άρα θα δείτε αποτελέσματα με πράξεις, δηλαδή τα ζώδια της γης κάνουν πράξεις, δεν λένε πάρα πολλά, αυτά που κάνουν είναι οι πράξεις. Όταν οριμάζουν, έτσι πάντα μιλάμε όλοι να είμαστε όριμοι εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν ήρθε η ώρα να γίνουν αυτές οι πράξεις από το άτομο αυτό και σου είπα θα πάει πάλι σιγά σιγά η επανασύνδεση, δεν θα γίνει γρήγορα και αυτό είναι το σωστό, ούτως ή άλλως θα σου το έλεγα στην αρχή, γιατί λόγω της αναδρομής θα ήθελα λίγο να το αφήσετε έτσι τσούκου τσούκου να μιλάτε, αλλά να έρθετε κοντά μετά τις 10 Αυγούστου. Ξέρω ότι σε ακούγεται τώρα λίγο μακρινό γιατί περιμένεις εδώ και καιρό, αλλά κράτησε το λίγο να γίνει η σύνδεση, η απόλυτη σύνδεση μετά τις 10, από τις 8 και μετά τέλος πάντων του Αυγούστου. 12 νομίζω τελειώνει η αναδρομή, κάτι θυμάμαι, και ξαναλέω ότι όλα αυτά για το συγκεκριμένο άνοιγμα ξεκίνησαν όταν είχαμε την Πανσέλινο, άρα από τις 6 περίπου, όχι, θα σου πω, από τις 4 περίπου του Ιουλίου. Αυτά εδώ πέρα, έτσι μέσα στο μυαλό αυτών των 2 βασιλιάδων. Και φυσικά επικρατούσε ο εγώκερος, είπαμε εδώ, σε αυτή την Πανσέλινο και τα διλήμματα τεράστια. Άρα και εσείς από τότε είστε σε μία συνεχόμενη ταραχή, στο έλεγα και προχθές, πάρα πολύ μεγάλη ταραχή έχεις στη ζωή σου, το νιώθεις αυτό, ότι κάτι γίνεται, νιώθεις τη δόνηση, να σου το πω έτσι, και είναι μία κατάσταση που, γιατί σε βγάζει και πολύ έντονη ενέργεια νερού, ότι λες ότι εγώ αυτή την ευκαιρία την θέλω. Θέλεις να ολοκληρωθεί αυτό στο μυαλό σου. Την ζητάς αυτή την ευκαιρία. Πάμε να κάνουμε ερωτήσεις τώρα. Πάμε να κάνουμε ερωτήσεις, να δούμε τι θα δούμε. Για πάμε. Φίλε, μία κάρτα έπιασα από άλλη τράπουλα. Το διαβολάκι ήταν απίστευτο. Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε με αυτές τις κάρτες που είναι Lenormand, ούτως ή άλλως και η ταρό κάτω είναι κλασική ταρό με Lenormand μαζί. Πάμε να κάνουμε την επεξήγηση εδώ ή κάποια εξήγηση τέλος πάντων με κάποιες λεπτομέρειες. Πάνω στην δύναμη της την κάρτα της δύναμης βγαίνει το άτομο που πιστεύει αυτός ότι εσύ έχεις. Άρα λοιπόν λέει ότι επειδή τα 3 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με συνεργασία, μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έμαθε ότι μέσα στον εργασιακό σου χώρο υπάρχει ένα άτομο που ενδιαφέρεται για σένα. Ή τέλος πάντων κάπως βγήκε έτσι κατά έξω. Μπορεί με έναν συνάδελφό σου παράδειγμα να έβγαλες μια φωτογραφία και αυτός να έμαθε ότι δουλεύετε μαζί. Πάμε στα 7 ξύφη, γιατί είπαμε ότι και αυτός έπρεπε να ανακαλύψει τους εχθρούς του. Δεν είναι μόνο εσείς, τους εχθρούς της σχέσης σας, πρωτίστως έπρεπε να τους ανακαλύψει αυτός, γιατί ξεσπούσε επάνω σας, ενώ οι εχθροί δεν ήσασταν εσείς οι δύο. Λοιπόν, τους ανακαλύπτει που λες και βρίσκεται σε μία φάση τώρα, που μας το λέει και συχνά,
στο σημείο αλλαγών στη ζωή του, αλλαγών στη σκέψη του, το είπαμε αυτό, και στο μονοπάτι που παίρνω την απόφαση μέσα από μια δική μου επιλογή και τελείως διαφορετική οπτική, να έρθω σε σένα για να δούμε, γιατί με τα 6 ψήφοι θέλει να έρθει σε σένα, είχαμε πει πριν, και μάλιστα δείχνει και κάποιες επικοινωνίες πολύ γρήγορα. Όταν ακούς για ψήφι, να θυμάσαι, είναι μέρες τώρα εδώ πέρα, έτσι. Επίσης, εδώ μας λέει ότι φεύγει από ένα άλλο πρόσωπο. Όπως ξέρουμε ή φανταζόμαστε, κάποιος μπορεί να είναι σε κάποιο άλλο πρόσωπο. Από εκεί φεύγει λοιπόν για να έρθει σε εσένα. Κάτι που αυτή η κυρία εδώ δεν την καλοαρέσει, γιατί αυτή μέχρι τώρα πρωταγωνιστούσε, ήθελε να έχει το πάνω χέρι, και τέλος πάντων είναι το θέμα ότι τον επιθυμεί ακόμα αυτή. Καταλαβαίνεις, υπάρχει μια επιθυμία εδώ. Λοιπόν, για να δούμε. Αυτός λέει ότι ξέρει τι θέλει και όπως βλέπεις εδώ θα σε διεκδικήσει. Έχουμε και άλλο πρόσωπο. Στο μυαλό του τουλάχιστον, δεν ξέρω αν είναι και στην πράξη, αλλά στο μυαλό του θέλει να σε διεκδικήσει από ένα άλλο πρόσωπο. Νάτικη, Πανσέλινος, ξανά Πανσέλινος. Βγαίνει από τα σκοτάδια του αυτός ο άνθρωπος και πάλι θα σου μιλήσω για τα συναισθήματα, ότι συνδέεστε. Καθώς πηγαίνουμε και σε μία νέα σελήνη και έχουμε και το Σεπτέμβριο μία έκλειψη, όπου χαμός θα γίνει εδώ πέρα, πάρα πολύ έντονη ενέργεια, μέχρι και εκεί, εγώ σου λέω, οι επανασυνδέσεις θα πάνε πολύ έντονα και μέχρι 21 Σεπτέμβρη. Τι έλεγα εδώ για την Πανσέλινο, για την σύνδεση που διαισθάνεται αυτός που σου λέει ότι διαισθάνεται ότι κάτι άλλο συμβαίνει στη ζωή σου. Αρχικά, αν πάρουμε όμως ότι αυτό είναι το ζευγάρι που ρωτάει, δηλαδή εσύ και αυτός, και οι δυο λοιπόν βγαίνετε, εσύ με τα ψήφι πριν, ότι αν πιστεύεις ότι θα έρθει αυτός, είχες μια αμφισβήτηση και αυτό το άτομο δεν ξέρει αν θα έρθει, αν θα σε βρει μόνη σου. Υπάρχει και αυτή η απάντηση, εντάξει. Πάμε λοιπόν να δούμε στα δύο ψήφι που σας πιάνει με την Πανσέλινο και τους δυο σας. Είναι ότι στα δύο ψήφι είστε για αυτό που είπα στην αρχή, ότι δεν μπορείτε να φύγετε από αυτή την ιστορία, γιατί δεν έχει κλείσει μέσα σας. Γιατί είπαμε ότι είναι καρμικό. Είναι μία σχέση, μία κατάσταση που δεν τελειώνει ποτέ. Κάνει κύκλους. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ στα δύο ψήφι τι βγαίνει. Βλέπεις, είναι οι δύο ράβδοι, να στο πω έτσι, και είναι και ο αριθμός 11. Έχετε και οι δυο σας αυτή την αμφισβήτηση, γιατί δεν υπάρχει επικοινωνία, δεν είχαν αντιμετωπιστεί τα προβλήματά σας, δεν είχατε εξωτερικεύσει τα προβλήματά σας, μάλλον τα κρατούσατε. Βασιλιάς νερού το κάνει αυτό, τα κλείνει μέσα του τα προβλήματα. Επίσης λέει ότι είστε σε αυτή την αμφισβήτηση γιατί δεν έχουν γίνει τα ξεκαθαρίσματα. Το μόνο που έγινε ήταν να είχατε εντάσεις χωρίς να καταλαβαίνετε γιατί. Όταν υπάρχει Πανσέλινος όμως, θα σου πω ότι θα το καταλάβεις, γιατί η Πανσέλινος έχει να κάνει και με τις κακές ενέργειες κτλ. Που κάποιοι το αμφισβητούν και πολύ καλά κάνουν. Δεν σημαίνει ότι όταν λέει κάποιος κάτι πρέπει όλοι να το πιστεύουν ή να το αποδέχονται. Εντάξει, αυτοί που καταλαβαίνουν εδώ τι λέω, το έχουν αποδεχτεί και το πολεμούν. Εντάξει, και αυτός που αμφισβητεί αν υπάρχει το κακό, μας πάει πίσω στην αρχή της ζωής να μας πει υπάρχει το καλό, υπάρχει το κακό. Άμα δεν υπάρχει το κακό, δεν υπάρχει και το καλό. Άρα δεν υπάρχουμε, τι στο καλό γίνεται. Τέλος πάντων. Να ξέρω κι εγώ τι μου γίνεται, γιατί κάπως όσον αφορά για τις δυνάμεις που έχουν οι άνθρωποι να κάνουν κακό, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν παραπάνω δυνάμεις, έχουν εστιάσει στο κακό, όπως και κάποιοι έχουν παραπάνω δυνάμεις και γιατί έχουν εστιάσει στο καλό. Αυτή είναι η διαφορά, έτσι δεν είναι, οι δυνάμεις του καλού και του κακού. Λοιπόν, και όταν καλείς ένα κακό, τι κάνει, έρχεται αμέσως στο δευτερόλεπτο. Πώς θα φύγει είναι το θέμα, το έχω πει και αυτό πολλές φορές. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Με την κατάσταση λοιπόν αυτή που έχουμε εδώ πέρα,
οι αμφισβητήσεις λοιπόν στο μυαλό και των δυο σας, επειδή είπαμε κάνατε πολύ σκληρά λόγια και οι εντάσεις αυτές, ξαναλέω, δεν ήταν τυχαίες που είχατε, ήταν πολύ σκληρές. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα με τα 10 ξύφη που αυτός ο άνθρωπος έχει καταρρεύσει, γιατί κατάλαβε πόσο άσχημα σου φέρθηκε. Δηλαδή έχει πέσει πάρα πολύ η ενέργειά του, μπορεί να μάθεις ότι δεν είναι καλά κιόλας ο άνθρωπος. Μη φοβηθείς κάτι, μπορεί να είναι κρυωμένος. Αλλά όταν πέφτει ειδικά το ανοσιοποιητικό, στη δική μας περίπτωση, έχει να κάνει και με αυτά τα λόγια που δεν έχουμε πει, γι' αυτό μας πιάνει και στο λαιμό. Πάμε να δούμε πάνω. Ναι, είναι χάλια γιατί έχει καταλάβει ότι σε αγαπάει, ότι είσαι το άλλο του μισό και κατέρευσε γιατί έκανε βλακίες. Και άμα έχει μάθει ότι έχεις κάτι άλλο, είτε εσύ το έκανες εσκεμμένα, είτε κάποιοι άλλοι, είτε τέλος πάντων κάτι είδε, δεν έχει σημασία αυτό, αυτός έχει τώρα τρελαθεί γιατί σε αγαπάει, ανακαλύπτει την αγάπη του, ανακαλύπτει την ομορφιά της ψυχής σου, ανακαλύπτει, τι να σου πω τώρα, το οξυγόνο το ότι είσαι, ότι εσένα ήταν ευτυχισμένος, ότι τον φρόντιζες, αυτό που σου λέω συνέχεια. Πάμε να δούμε στα 3 ξύφη τώρα εσύ, γιατί εσύ είσαι και λίγο θυμωμένη εδώ πέρα. Γιατί λες, μου είπες πάρα πολύ σκληρά λόγια και εγώ δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι. Επίσης μπορεί με το δαχτυλίδι που πέφτει επάνω να σου είχε τάξει δέσμευση τύπου γάμο και τα λοιπά και να είχες απογοητευτεί. Όπως και να έχει βέβαια λέει εδώ ότι με αυτόν τον άνθρωπο έχεις ιερό δεσμό, έχεις δέσιμο που λέμε και αυτός ο άνθρωπος μας ξαναλέει ότι θα σου φέρει αυτό το δαχτυλίδι, τη δέσμευση τέλος πάντων, είναι και λίγο έτσι μεταφορικά, αλλά και ουσιαστικά. Έχει λέει δέσμευση μαζί σου και σταθερότητα και δεν το κάνει από υποχρέωση, το κάνει για να σου δείξει πόσο αξιόπιστος είναι. Δηλαδή μπορεί να έρθει με το δαχτυλίδι, πρώτα να σου δείξει το δαχτυλίδι και μετά να σου πει, να σου εξηγήσει τόσο πολύ. Με κάποιον τέτοιο τρόπο λέει θα σου δείξει την αξιοπιστία του. Πάμε πάνω στην Πανσέλινο να δούμε. Εκεί τι πέφτει, για να δούμε, εκεί έχει, πώς το λένε, έχει μια σημασία για μας. Τι γίνεται λοιπόν σε αυτή την Πανσέλινο. Έλαβε γνώση λοιπόν αυτός ο άνθρωπος σε αυτή την Πανσέλινο, έλαβε γνώση αρχικά για τα συναισθήματα, κάτσε γιατί μπήκαν και τα μαλλιά στα μάτια μου, έλαβε γνώση από κάποια μυστικά Πανσέλινος. Είπαμε σε Πανσέλινο γίνεται, βγαίνουν τα πράγματα στη φόρα, άρα κάτι βγήκε στη φόρα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, που εσύ, ξαναλέω, μπορεί να μην δεν το ξέρεις. Έμαθε λοιπόν πράγματα που ήταν κρυμμένα, γίνανε αποκαλύψεις και έτσι έλαβε γνώση για τα γεγονότα αυτά που εσύ, κάποιοι από εσάς τέλος πάντων, γνωρίζετε σε σχέση με τις Πανσελίνους και όλα αυτά. Έρχεται λοιπόν για την επανασύνδεση, την περιβόητη που λέμε σήμερα, για να δούμε με τα 9 πεντάκτηνα, έρχεται λοιπόν στο σπίτι σου. Φεύγει από ένα σπίτι, έρχεται στο δικό σου, έρχεται στο δικό σου, πας στο δικό του, πάντως έρχεται αυτός ο άνθρωπος στο σπίτι σου και για να κάνετε οικογένεια, έχετε... Το άνοιγμα σήμερα μας μιλάει για ειλικρίνεια. Έχετε με ειλικρινή τρόπο σε σένα. Πάμε να δούμε για το βασιλιά νερού, τι γίνεται εδώ. Είπαμε ότι αυτός ο βασιλιάς έκρυβε κιόλας και τα συναισθήματά του, ήταν λίγο ανώριμος ή επίσης μπορεί να είχε κάποια εμπόδια από ένα παιδί. Εδώ βασικά θέλει να κάνετε καινούρια αρχή. Όλα αυτά είπαμε σου τα φέρνει ο φύλακας άγγελός σου που έχει ζητήσει εσύ για να κάνετε αυτήν την καινούρια αρχή. Επειδή έχουμε γάμους εδώ, θα έχουμε και κάποιες εγκυμοσύνες επίσης με την αυτοκράτηρα, κάποιοι θα θέλετε εδώ πέρα σίγουρα. 4 ξύφη, εδώ κάποιοι, υπάρχουν κάποιοι εχθροί ακόμα σε αυτή τη δικιά μας περίπτωση εδώ. Οι εχθροί παίρνουν το μπουγαλάκι τους και φεύγουν, τελειώνουν λοιπόν. Και μάλιστα αν υπάρχει άλλο πρόσωπο στη ζωή αυτού του ανθρώπου, υπάρχει ένας αποχωρισμός, γιατί λέει θα αφήσει πίσω αυτό το άτομο με αποφασιστικότητα, έτσι, και το έχει προειδοποιήσει το άτομο αυτό ότι θα φύγει ήδη. Δηλαδή έχουν κάνει μια συζήτηση, αν υπάρχει άλλο πρόσωπο, έτσι, έχουν κάνει μια συζήτηση ότι εγώ φεύγω, έφυγα,
θα φύγω. Ακριβώς τώρα τι είπανε, θα σε γελάσω. Αλλά κάπως έτσι, γιατί λέει αγαπάω σε μια άλλη και τα λοιπά. Μου αποκαλύφθηκε αυτό και θέλω να πάω στην αυτοκράτηρά μου για να δω εσύ εδώ τι γίνεται με σένα, θέλει να έρθει σε σένα. Και βρίσκει τις λύσεις λοιπόν, τι ωραία. Βρίσκει λοιπόν τις λύσεις, τα δεδομένα αλλάζουν, πράξεις κάνει, μας το τονίζει συνέχεια αυτό, ανοίγουν οι πόρτες για να είστε μαζί, ξεπερνάει όλα τα εμπόδια και σου μιλάει για πολύ πολύ σημαντικές πληροφορίες. Πάμε στην κάρτα της κρίσης τώρα, ήρθε η ώρα λοιπόν να ακούσετε μια πάρα πολύ ευχάριστη μελωδία να ακούσουν τα αυτιά σας, ότι έρχεται, δες εδώ τι γίνεται. Έρχεται λοιπόν, φωνάζω νομίζεις θα έρθει κάποιος από την πόρτα τώρα, τι πάθαμε, και μετά, κάτσε γιατί, με τα 8 πεντάκτηνα, έλα ρε εσύ, έρχεται για να πάρετε, να έχετε σταθερότητα στην αγάπη, τι ωραία, έρχεται, περίμενε θα σου πω, έρχεται γιατί λέει έχω αξίες, όραμα, όνειρα, ξέρεις όλα αυτά τα γνωστά. Βρήκα λέει την εσωτερική μου δύναμη, γενικά βρήκε τη δύναμη για να το κάνει όλο αυτό. Και η κεντρική σας κάρτα είναι τα μηνύματα, γιατί φυσικά έτσι θα ξεκινήσει μια επιστροφή, πώς θα ξεκινήσει. Καλά υπάρχουν και αυτοί που χτυπούν την πόρτα και έρχονται για ήρθα, αλλά σε γενικές γραμμές εδώ μας λέει, κάτσε, ότι θα ξεκινήσουν τα μηνύματα, οι επικοινωνίες και όλα αυτά, καταλαβες, αυτό είναι, αυτό θέλαμε εμείς, αυτό γίνεται εδώ. Λοιπόν, άρα η επανασύνδεση θα γίνει, εσείς τη δέχεστε, καταπληκτική ενέργεια, ήταν πάρα πολύ δυνατή η σημερινή ενέργεια, πάρα πολύ δυνατή. Το θέμα είναι ότι αν εσένα σου έκανε ένα κλικ το συγκεκριμένο άνοιγμα, να ξέρεις ότι υπάρχει μια σύνδεση. Δεν γίνεται να κάνω ανοίγματα και κάποιος να μην συνδεθεί. Συνδέεσαι. Εσύ που συνδέεσαι, το ξέρεις, το γνωρίζεις κτλ. Το θέμα είναι, σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ και είδες ένα δικό μου βίντεο και θα σου πω ότι αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, να κάνεις και σε ευχαριστώ θερμά, να πατήσεις και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήσέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις βέβαια για σένα γίνεται αυτό, αλλά καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Έτσι λοιπόν έχουμε μια ιερή δέσμευση σε αυτό το καρμικό ζευγάρι, δες το εδώ πως κάθεται, που παρά τις πανσελίνους, τα λάθη, τις φουρτούνες, τα λόγια και όλα τα άσχημα πράγματα που είχαν υποθεί στο παρελθόν, υπάρχει το συναίσθημα και είναι χαραγμένο στο υποσυνείδητο και των δυο σας. Το αγόρι θέλει να πάει τρέχοντας στο κορίτσι, αφήνει τα εμπόδια του πίσω και αυτό είναι το σημαντικό, να μην έχετε εμπόδια. Και εγώ εύχομαι τα καλύτερα και σου εύχομαι μια υπέροχη επανασύνδεση.